Κυρίες και κύριοι, μες στη μέση της προεκλογικής περίοδου, μια ακόμα καταγγελία έπεσε σαν βόμβα με πρωταγωνιστή και θύμα, θα λέγαμε εντός εισαγωγικών αυτή τη φορά, τον κύριο Γιαννόπουλο. Δείτε. Ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος κατηγόρησε τον Ευάγγελο Γιαννόπουλο για κατάχρηση εξουσίας. Έκπληκτοι διαπιστώσαμε ότι στο κτίριο αυτό που είχε γενιαστεί ως ένα από τα μεγαλύτερα έργα της κυβέρνησης και είχε παραδοθεί και γίνονται δίκες καθημερινά εκεί, οι εργάτες που κατασκεύαζαν το εφετείο δούλευαν και για λογαριασμό του κυρίου Γιαννόπουλου και κατασκεύαζαν τα εκλογικά του κέντρα, τα περίπτερα, τα εικριώματα, τις εξέδρες. Ο δημοσιογράφος διοργάνωσε συνέντευξη τύπου όπου παρουσίασε τη βιντεοκασέτα που έδειχνε τις εικόνες αυτές. Καλά είστε. Προχωράνε τα περίπτερα μας, προχωράνε. Ναι, σχεδόν έτοιμα. Σχεδόν έτοιμα. Τώρα τα κεντρικά, τα μπροστινά παράθυρα κάνουν. Η βιντεοσκόπηση έγινε με κρυφή κάμερα όταν συνεργάτης του δημοσιογράφου, παριστάνοντας τον εργάτη, προσελήφθη από τον εργολάβο που πραγματοποιούσε τις εργασίες. Δηλαδή τι είναι αυτό, δωροδοκήθηκε ο Γιαννόπουλος με 2.800.000, θα βρεθεί κανένας άνθρωπος να το πιστέψει, καταδέχθηκε ο Γιαννόπουλος, ο οποίος όλη τη ζωή δωρεάν υπερασπίζεται και την βουλευτική του αποζημίωση πόσες φορές τη διαθέτει. Ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος στη συνέντευξη είπε ότι θα αρχίσει και τη συγγραφή βιβλίων που θα αναφέρονται στη διαφθορά της ελληνικής κοινωνίας. Τι έπαθε ο άνθρωπος, κυρίες και κύριοι. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά δηλαδή, δέχτηκε μία ακόμα επίθεση ο κύριος Γιαννόπουλος. Δείτε σας παρακαλώ. Στον απερίγραπτο κύριο Γιαννόπουλο του ξέφυγε και το είπε και δημόσια ότι είμαστε καθεστώς, είπε. Και βέβαια αυτά που λέει μικρά αξία έχουν, διότι δεν ξέρω ο ίδιος τι λέει. Μάλιστα. Το αμάν όμως, κυρίες και κύριοι, γνωστό για την επιθυμία του να γεφυρώνει τα χάσματα μεταξύ δημοσίων προσώπων, θα προσπαθήσει για ακόμα μία φορά δύο άσπονδους εχθρούς να τους μετατρέψει σε δύο καλούς φίλους. Φυσικά μιλάμε για τον έγκροτο δημοσιογράφο Μάκη Τριανταφυλόπουλο. Καλησπέρα, Μάκη. Καλησπέρα, Αντώνη. Και από την άλλη πλευρά, ο γνωστός και αγαπητός σε όλους σας, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κύριος Ευάγγελος Γιαννόπουλος. Καλησπέρα σας, Υπουργέ. Λα στο διάλογο, Στο διάλογο. Τώρα τι βρίζετε πριν καλά αρχίσουμε, Υπουργέ μου. έτσι, από συνήθεια, τι να κάνω, όλους τους βρίζω. Εντάξει, όλους μπορεί να τους βρίζετε, αλλά εδώ θα σας παρακαλούσα στην εκπομπή μου να μην ξαναβρίσετε. Σιγάρε, Λάρι Κίνγκ, μας σχέσεις ρε κι εσύ και εκπομπή σου, φλωράκι με την κραβάτα. Όσο για σένα μουσκια που πήγες να τα βάλεις με τον Γιαννόπουλο, τώρα θα δεις. Σκηνοθέτη, παίξε ρε το βίντεο που σου έδωσα. Ποιο βίντεο, βρε Αντώνη, τι λέει ο άνθρωπος. Δεν ξέρω, ρε Μάκη. Κύριε Γιαννόπουλε, για ποιο βίντεο μιλάτε? Για ποιο βίντεο, σπιούνι, τενεκέδες. Τι νομίζετε ρε, μόνο εσείς έχετε κάμερες. Και ο Γιαννόπουλος έβαλα μία πίσω από τα μουσια και τα έγραψα όλα, τα έσχη του, τις παρανομίες του. Παρανομίες. Τι εγώ, Γιαννόπουλε, είμαι ο πιο νομοταγής πολίτης της Ελλάδας, δεν έχω να φοβηθώ τίποτα. Έτσι λες, σκηνοθέτη, μια φορά μιλάμε ρε. Παίξε ρε το βίντεο που σου έδωσα. Ορίστε, νάτος. Τον βλέπετε, τον κύριο νομοταγή Τριανταφυλόπουλο. Πούντος, κύριε Γιαννόπουλε. Τι πουπούντος ρε, τι πουπούντος, γελίε, νάτος, φαίνεται πεντακάθαρα. Μες στο κόκκινο αμάξι, δεν το βλέπεις? Εγώ. Συγχωρέστε με, κύριε Γιαννόπουλε, αλλά δεν είδα τίποτα. Δεν είδε τίποτα. Σκηνοθέτη, κάνε μας τη χάρη να το ξαναβάλει σε αργή κίνηση. Γιατί ο κύριος Λάρι Κίνγκ δεν βλέπει πολύ καλά. Νάτος ρε, εδώ φαίνεται καθαρά. Πασάρι κάτω από το τιμόνι, τα ναρκωτικά, τώρα τα όπλα. Εδώ ακριβώς. Παίρνει τα χρήματα από τον οδηγό, αγοραστή. Ενώ πίσω στο κάθισμα όλοι βλέπουμε το κακοποιημένο ανήλικο, το κοριτσάκι αυτό που το απήγαγε, το βίασε επανειλημμένος ο Μούσιας. Τι νόμιζες ρε Μούσια, έτσι θα σ' άφηνε ο Γιαννόπουλος. Σε ξεμπρόσκεσα ρε, με αδειάστα στοιχεία ρε, εγκληματία. Δεν μου λέτε, κύριε Κανάκη, μας κοροϊδεύει ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Τίποτα δεν έχει την κασέτα. Όχι εγκληματίας, κύριε Γιαννόπουλο, όχι εγκληματίας. Άκου να σου πω, αν λέει ο Υπουργός Δικαιοσύνης ότι είσαι εγκληματίας, τότε είσαι, πάει και τελείωσε. Όχι και έτσι, Υπουργέ, θα τολμήσω να σας πω. Να μην τολμήσεις τίποτα κι εσύ ρε, άντε σε σιγάδικα, γελίε, σκατόφλα ρε, σκατόφλα ρε. Μα σας παρακαλώ επιτέλους, κύριε Υπουργέ, αφήστε με να μιλήσω λίγο κι εγώ. Τι κάνω εγώ εδώ δηλαδή? Ποιος ο ρόλος μου, κύριε Γιαννόπουλε?
Γιατί υπάρχω σε αυτή την καταραμένη εκπομπή. Καλά, καλά κοριτσάκι μου, θα κλάψουμε σιγά. Άμα είναι να μας μείνει στα χέρια, άντε, τόλμα, μίλα. Λοιπόν, κύριε Γιαννόπουλε, θα τολμήσω να σας πω πως δεν είναι ο κύριος Τριανταφυλόπουλος κατηγορούμενος εδώ σήμερα, αλλά εσείς. Και μάλιστα με τη σοβαρή κατηγορία πως τα εκλογικά σας κέντρα κατασκευάστηκαν από εργάτες και υλικά του δημοσίου που προοριζόταν για την κατασκευή του εφετείου, κύριε Γιαννόπουλε. Μπράβο, Αντώνη, μπράβο. Τι λες ρε βλάκα, Όχι βλάκα. Ποια δημόσια υλικά ρε. Αντιθέτως εγώ είχα πρόβλημα με αυτούς τους καταραμένους, τους εργολάβους που ήρθαν και μου κλέψαν τα καδρόνια από το εκλογικό μου κέντρο για να τα πάρουν, να τα πάρουν να φτιάξουν το εφετείο. Αλλά εγώ δεν το έκανα θέμα ρε. Είπα ας πάει το παλιό κάδρονα ρε. Αυτό είπα. Χαλάλι ρε. Εφετείο είναι για όλο τον κόσμο ρε. Είναι δημόσιο. Για να δείτε τι άνθρωπος είναι ο Γιαννόπουλος. Μόλις τελειώσει τα εκλογικά μου κέντρα θα αφήσω και ό,τι περισσέψει. Θα αφήσω τα καρφιά που είναι πάνω από κιλό. Και θα αφήσω και μια μπαλαντέζα με ένα σκαρπέλο ρε. Αυτός είναι ρε ο Γιαννόπουλος, κουβαρντάς ρε, όλα για την πατρίδα. Σοβαρά. Μισό λεπτό, συγγνώμη κύριε Γιαννόπουλε και κύριε Τριανταφυλόπουλε. Με ειδοποιούν ότι έχουμε τηλεφωνική παρέμβαση από τον κύριο Μητσοτάκη. Αμ' άρεσε, Και το Αντώνη. παλιοκαλτέμι. Τι κουβέντες είναι αυτές, κύριε Κανάκη? Γεια σας κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σας κύριε Κανάκη. Καλησπέρα. Ακούω την κουβέντα σας τόση ώρα και θέλω να σας πω ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να ασχολείστε με τον κύριο Γιαννόπουλο. Γιατί? Ο άνθρωπος έπαθε μαλάκινση. Στα διάλα ρε και εσύ ρε. Κύριε Γιαννόπουλο. Που πήγε σε επίσκεψη στην Τουρκία και πέθανε ο Ζαρ. Δεν τρέφησε λιγάκι. Πήγε στα ταξίδι εκεί στην Ιταλία και πήρε μπροστά ξανά το ηφαίστειο. Δρακουμέλ. Κύριε Υπουργέ, κύριε Γιαννόπουλε, επιτέλους φτάνει πια. Μα και Δρακουμέλ τον κύριο Μητσοτάκη. Άρπατη και εσύ τώρα. Καραγκιόζη, Καραγκιόζη. Μου φαίνεται σου χρειάζεται και εσένα στην κόψω την εκπομπή. Σαν τον Αλτομούσια που δεν πρόκειται να δει τηλεόραση αυτός ούτε στον ύπνο του. Την εκπομπή μπορεί να μου την έκοψες, αλλά εγώ θα τα γράψω όλα. Θα γράψω βιβλίο που θα αφήσει ιστορία. Μέσα του θα λέω όλες τις αλήθειες για τις βρωμιές, για τη διαφθορά, για τα πάντα θα γράψω, κύριε. Μισό λεπτό σας παρακαλώ πάλι. Είναι δυνατόν και άλλη τηλεφωνική παρέμβαση. Κυρίες και κύριοι, αυτή τη φορά στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Χριστόδουλο. Σας ακούμε μακαριότατε. Εσείς με ακούτε. Ο Τριανταφυλόπουλος με ακούει. Σας ακούω, μακαριότατε. Τριανταφυλόπουλε, αν τολμήσεις και γράψεις βιβλίο, να ξέρεις ότι θα σε αφορήσω και θα τα κάψω όλα. Άντε μάθαμε τώρα όλοι, πήραμε από ένα στυλό και γράφουμε ό,τι μας κατεβαίνει. Λοιπόν, Τριανταφυλόπουλε, σου απαγορεύω να γράψεις αυτό το αισχρό βιβλίο. Μα μακαριότατε, εγώ δεν θα γράψω τίποτα για τον Χριστό. Ψέματα λέει, μακαριότατε. Αυτός είναι ικανός να σου φέρει βιντεοκασέτα με τον Χριστό να κατασκευάσει το σταυρό του με υλικά του δημοσίου. Μην τον ακούτε, μακαριότατε. Εγώ είμαι καλός χριστιανός, είμαι καλό παιδί, δεν θα κάνω αταξίες. Το υπόσχομαι. Αφήστε με να γράψω το βιβλίο μου. Δεν ακούω τίποτα. Στο λέω για τελευταία φορά. Αν γράψεις έστω και μία γραμμή, θα πας στο πύρτο εξώτερο. Πάρτα, πάρτα για να μάθεις μουσια, τσακαπίκο, μπιρμπιλικό. Είμαστε εδώ, παιδικός σταθμός. Και μια τραμπάλα να του βάλω. Μισό λεπτό. Είναι πάλι, Μισό λεπτό σας παρακαλώ. Δεν είναι δυνατόν, μα είναι δυνατόν και άλλη τηλεφωνική παρέμβαση. Εσύ είναι πάλι ρε. Αυτή τη φορά ο κύριος τον Μπούλογλου. Τι θέλει τώρα ο κύριος τον... Ναι κύριε τον Μπούλογλου, σας ακούμε. Καλησπέρα σας κύριε Κανάκη. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Παρακολουθώ την εκπομπή τόση ώρα και αισθάνομαι 2 φορές δικαιωμένος. Βλέποντας αυτούς τους δύο που προσπάθησαν να με κατρακυλήσουν σε σκάνδαλα, αλλά παταγωδώς απέτυχαν. Τον Μπούλογλου. Παρακαλώ κύριε Κανάκη. Τον Μπούλογλου. Άντε τώρα, όλα τα χειμάρια, μόνο αυτά μας σηκάρει. Κύριε Γιαννόπουλε, για να τελειώνουμε, απαντήστε επιτέλους ξεκάθαρα αυτή τη φορά. Διαπράξατε ή δεν διαπράξατε αυτές τις αξιόπινες πράξεις για τις οποίες σας κατηγορεί ο κύριος Τριανταφυλόπουλος? Μπράβο, Αντώνη. Κοίτα ρε το βλάκα ρε, κάτι δεν είσαι με τα καλά σου ρε. Είσαι χαζάς ρε, Γιαννόπουλος ρε, τι είναι ρε, κάνεις με δημοκράτης είναι Γιαννόπουλος ρε. Μα ήταν αξιόπινες οι πράξεις, δεν πάω να αλλάξω τον νόμο, να είναι όλα μια χαρά. Να αλλάξει τον Μα νόμο. τι δηλαδή, συγγνώμη, δηλαδή παραδέχεστε ότι εκμεταλλευόμενος την εξουσία σας αλλάζετε τον νόμο ανάλογα με τα συμφέροντά σας κύριε Γιαννόπουλε? Ναι, και. Μα είναι δίκαιο τώρα αυτό το πράγμα? Φυσικά ρε και είναι δίκαιο ρε, άκου τι μας λέει. Άκου να σου πω, εγώ είμαι υπουργός δικαιοσύνης ρε, το λέει και η λέξη. Εγώ και μόνο εγώ αποφασίζω τι είναι δίκαιο και τι δεν είναι. Κατάλαβες? Χωρίς να θέλω να σας προσβάλλω κύριε Υπουργέ, θα μου επιτρέψετε να σας πω πως αυτή τη στιγμή λειτουργείτε κάπως απολυταρχικά. Και λίγα το είπες. Απολυταρχικά στα Γιαννόπουλο. Ναι. Αυτό είπες? Μάλιστα. Σκηνοθέτη, Τι έγινε? κόψα αμέσως ρε αυτό το ρεμάλι. Εμένα να βλέπω να μοντάρεις την Παναγιωταρέα, στην Ετένα. Απ' την εκπομπή. Α, μπράβο. Τον έκοψα. Μουσια, τώρα μείναμε δυο μας. Περίμενε να δεις κι εσύ. Τι θα με κάνεις? Κόψε ρε και το μουσια. Εμένα βρε θα κόψει. Α, μπράβο. Άντε, γιατί μου φαίνεται ότι τους πείραξε όλους η πολυδημοκρατία.
Άντε στα διάλα όλοι ρε, ακούτε, στα διάλα. Κόψε και εμένα ρε. Αμάν!